Καλησπέρα σας. Σήμερα θα παρουσιάσουμε μια εργασία που έχει γίνει για το τμήμα Μηχανικών Πληροφοριακών και Επικοινωνικών Συστημάτων για το μάθημα Σχεδιασμός και Ανάπτυξη Εφαρμογών Κινητού. Η εφαρμογή αυτή που έχει σχεδιαστεί για αυτό το μάθημα αφορά την διαχείριση ελαιώνων και τον ψεκασμό μη βιολογικών ελαιώνων. Θα εξηγήσουμε παρακάτω τις λειτουργίες που έχουμε δημιουργήσει. Καταρχάς, χρησιμοποιείται ο χάρτης Google Maps για να βλέπουμε πού βρίσκονται οι ελαιώνες και τις πληροφορίες για τους ελαιώνες παίρνονται από τη συνάρτηση Database Helper την συνάρτηση Location, όπου παίρνει το ID του ελαιώνα, το όνομα και του ιδιοκτήτη του ελαιώνα και τις συντεταγμένες. Η βάση δεδομένων η οποία έχει αποθηκευμένες αυτές τις πληροφορίες είναι ο XAMPP με Apache Server και MySQL, και για να εισάγουμε τις πληροφορίες αυτές πρέπει πρώτα να χρησιμοποιήσουμε την φόρμα αυτή που έχουμε βάλει όπου βάζουμε το όνομα του ιδιοκτήτη, επώνυμο ιδιοκτήτη, τον τύπο της ελιάς, αν είναι βιολογικό ή όχι και τις συντεταγμένες, και μετά πατάμε εισαγωγή, όπου μετά μπαίνουν οι πληροφορίες. Βέβαια, πρέπει κιόλας να μπορεί ο χρήστης να ψεκάσει, και οι μόνοι χρήστες που μπορούν να ψεκάσουν ελαιώνες είναι οι ψεκαστές. Οπότε για να δημιουργήσουμε έναν λογαριασμό ψεκαστή κάνουμε σύνδεση. Μπορεί να βάλει είτε email και password για να κάνει είσοδο, είτε να μπει με το Google του. Χρησιμοποιούμε το Google Login, το SDK bibliothèque που δίνεται από την Google. Οι λειτουργίες που έχουμε δημιουργήσει είναι αυτές. Δυστυχώς υπήρξε ένα μικρό πρόβλημα με τις πληροφορίες να περάσουν από τη βάση δεδομένων στην εφαρμογή. Άλλες συναρτήσεις έχουν δημιουργηθεί. Πάνω κάτω αυτά έχουμε υλοποιήσει μέχρι τώρα και σίγουρα θα μπορέσει να συνεχίσει αυτή η εφαρμογή στο μέλλον, όπου θα καταφέρουμε να κάνουμε και τη σύνδεση. Αλλά οι περισσότερες λειτουργίες έχουν ήδη δημιουργηθεί. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθησή σας και καλή συνέχεια.